Καλησπέρα για άλλη μια φορά από το Μότζα Χρήστο. Καλώς ήρθατε. Σήμερα σας έχουμε μια πολύ μεγάλη έκπληξη. Έχουμε μια φίρμα του νησιού Και του ελληνικού ποδοσφαίρου επίσης. και του ελληνικού ποδοσφαίρου. Όπως θα δείτε και στη συνέχεια, όπως είπε και ο Πολυχρονίδης, το πιο γνωστό μπολμπόι νότια του Βερολίνου. Πάμε λοιπόν να το δούμε. Γεια σας. Καλώς όρισες στο κανάλι μας καταρχάς. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση μου. Είναι ο τύπος που πήρε τα χειροκροτήματα στο Q&A μας. Αν δεν το έχετε δει, δείτε το. Είναι σε link από κάτω. Subscribe, παιδιά, subscribe. Να και ο δεύτερος YouTuber, τον είχα ξεχάσει. Λοιπόν, Λοιπόν, να μας πεις την εμπειρία σου από εκείνο το παιχνίδι. και γενικά από όλη σου τη σταδιοδρομία σαν μπολμπόι του ΑΟ Κέρκυρα ή ΑΟ Κασιόπη, πλέον δεν ξέρω πώς λέγεται. ΑΟΚ πάει ΑΟΚ Κέρκυρα. ΑΕΚ. Έχει αλλάξει 32 ονόματα σε ένα μήνα. Και 32 προέδρους. Για πάμε. Εντάξει, είχαμε μια διαφωνία με τον Σοηλέδη, τον παίχτη της Νίκης Βόλου. Που ήταν κάποτε στον Ολυμπιακό, να το πούμε γι' αυτό. Κάποτε. Εντάξει, κάποτε. Ναι. Απλά δεν του δίνω την μπάλα. Τι είναι, δεν Παίρνει μπάλα, δηλαδή δικιά του ήταν, δεν κατάλαβα. Τι να σου πω. Δικιά του ήταν η μπάλα να τη δώσεις. Καταρχάς, γιατί δεν την έδωσες? Εντάξει, γιατί νικούσαμε 0. Νικούσε 1-0 η ομάδα μας. Έτσι. Και θεώρησα σωστά να τη δώσω. Άργησα. Δεν έκανες. Και αποβλήθηκες από ό,τι καταλάβαμε. Κάπως έτσι έγινε. Πήρε την Έγραψες ιστορία, έτσι. Ναι, ίσως. Έγραψες ιστορία. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό σε ελληνικό γήπεδο ή σε ευρωπαϊκό να αποβάλλεται ball boy. Πήρε και την κάρτα. Τι σου είπε δηλαδή ο Σολέδης? Μου λέει φέρ την μπάλα ρε μπιπ. Και του λέω έλα ρε μπιπ να την πάρεις ρε μπιπ. Πω. Γιατί τόσο πινελίκιο ρε με το Mr. Beep? Το Σολέδη. Ο Mr. Beep. Ο Mr. Beep. Σολέδη, Mr. Ο Beep. Mr. Beep. Και Κρατάμε αυτά. Μόνο στο Μότζα Χρήστο αυτά. μόνο αποκλειστικά έπρεπε να έχουμε και το Σολέδη εδώ. Τι έχεις να πεις για το βίντεο αυτό που είχες κάνει τότε, το οποίο θα το δούμε τώρα? Ο Τριτσόνης τώρα ζητά από το ball-boy να δίνει γρήγορα την μπάλα. Δεν ξέρω αν τον απέβαλε κιόλας. Το πρώτο ball-boy που αποβάλλεται. Γιατί αποβλήθηκες? Είχαμε μια... Τι έγινε? Τσακωθήκαμε, τι να πω, είχα την μπάλα εκεί. Ναι. Με έβρισε λίγο Ναι. και τον έβρισα κι εγώ. Έλα, μπάλα. Δώσε μπάλα. Κάνει για τη δουλειά του, τον βλέπεις έτσι. Είσαι επαγγελματίας. Εντάξει, πάλι καλά, δεν πήρα κίτρινη. Δεν σε απέβαλε όμως. Πήρα κίτρινη ευτυχώς. Κίτρινη κάρτα, δεν πήρες απευθείας κόκκινη. Όχι. Σε αποθεώνει ο λαός όμως, έτσι. Πάντα. Είμαι... Θέλω αποθέωση. Αυτό λοιπόν το βίντεο που είδαμε. Ναι, έχουμε και τα παράστατα από πίσω. YouTuber σου λέει. Αυτό το βίντεο τέλος πάντων που είδαμε, Ναι. τι γνώμη έχεις που έπιασε τόσες χιλιάδες views, 60.000 αν δεν κάνω λάθος, μέσα σε λίγες ώρες? Εντάξει, πιστεύω ότι αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Ούτε στην Ελλάδα, ούτε στην Ευρώπη, πουθενά. Κάνα φράγκο πήρες? Όχι. Εκτός αν είσαι ο PewDiePie. Το οποίο πάει, κλάνει και βγάζει λεφτά. Τέλος Λοιπόν, πάντων. για πες μας και την εμπειρία σου από το μάτσα Νότου με τον Ηρακλή. Μετά την τελευταία μας επίσκεψη στην Κέρκυρα, αυτός εδώ ο άνθρωπος έγινε από τη φίρμα. Μεγάλε, κορυφαίο. Γεια σας. Τι κάνεις? Εδώ, στον αγώνα ήρθαμε να υποστηρίξουμε την ομάδα. Δεν αλλάζεις ρούχα, ζήτα, διαφορές για γουρί. Ναι, για γούρι πάντα. Είναι το κορυφαίο ball-boy που υπάρχει νότια του Βερολίνου, κυρίες και κύριοι, να ξέρετε. Νότια του Βερολίνου. Βόρεια έχουμε βρει άλλον έναν εκεί στην Αγγλία. Πες μου πόσο μεγάλη δόξα πήρες μετά την τελευταία φορά. Εντάξει, είχα πάρα πολλά μηνύματα στο Facebook για αυτά. Μου λέγανε μπράβο για αυτά, όλα αυτά. Εντάξει. Γυναίκες έβγαλες, αυτό είναι το θέμα. Έβγαλα. Εντάξει, εκείνη την μέρα είχαμε πανηγύρια στο γήπεδο και αυτά. Είναι σούβλες αρκετές. Γράφα εθνική. Πέσαμε και ξανανεβήκαμε. Ναι, σαν σέρ είχαμε γίνει ούτως ή άλλως, το θυμόμαστε. Κλασική Κέρκυρα. Οπότε δεν πήρες φράγκα. Όχι. Και Από χορηγούς από το YouTube, τίποτα. Ούτε χορηγούς. Όχι, δεν το ανέβασα από το βίντεο. οπότε δεν αποφελήθηκες καν. Όχι, δυστυχώς. Θα πάρουμε δικαιώματα από αυτό το βίντεο, να το κατεβάσουμε, να το κλείσουμε. Θα κλείσουμε το κανάλι τους. Τι γνώμη έχεις τέλος για τον υποβιβασμό, αντικανονικό, δεν ξέρω, εσύ θα μας πεις, της Κέρκυρας φέτος? Κοίταξε, πιστεύω πως ήταν πολύ άδικος ο υποβιβασμός. Για το λόγο ότι αυτά είχαν ξαναγίνει και με Ολυμπιακό και με Παναθηναϊκό. Και με πολλές άλλες ομάδες. Φυσικά. Στην Ελλάδα. Και βρήκαν κόρο την Κέρκυρα. Εντάξει. Το μικρό ψάρι, ας πούμε. Ακριβώς. Το μικρό κλαμπ. Σάντουιτς. Για να μιλήσουμε τον Κομπότη.
Α, μάλιστα. Δηλαδή θες να πεις ότι έπρεπε κάποιοι να ρίξουνε και η Κέρκυρα πλήρωσε τα σπασμένα, ας πούμε. Όχι, κοίταξε να δεις. Κάποιος έπρεπε να πληρώσει την ύφη. Και αυτό, αλλά επειδή ο Λιβαδιακός είχε πέσει ρε παιδί μου μέσα στον αγωνιστικό χώρο, έπεσε στον αγωνιστικό χώρο ο Λιβαδιακός. Τι εννοείς, όλοι μαζί? Ενώ στη διάρκεια του πρωταθλήματος έπεσε αγωνιστικά φυσικά, ναι. Και η Κέρκυρα τότε ήταν. Αν θυμάστε και όλοι εσείς που το βλέπετε, ήταν αρκετά στα πάνω της τότε. Ήταν για να μείνει κατηγορία. Έπαιζε πάρα πολύ καλό ποδόσφαιρο. Πρώτη φορά 10η με 44 βαθμούς. Ναι. Εντάξει αυτό. Καύσωνας. Εν τω μεταξύ εκείνη τη χρονιά η Κέρκυρα έπαιζε καλύτερη μπάρα και από τον Ολυμπιακό σε κάποια φάση. Εντάξει, σίγουρα είχε κάποια αποτελέσματα πολύ καλά. Ναι, ήταν να βγει για Champions League η Κέρκυρα και την αδικήσανε τόσο πολύ. Ναι. Οπότε, πες μας, είχες φανς από τότε που βγήκε εκείνο το βίντεο? Εννοείται. Για πες μας. Από την Ελλάδα. Και από την Ελλάδα είχα στο Facebook πάρα πολλά μηνύματα. Από θηλυκής πλευράς. Εντάξει, κάτι έγινε. Δεν θες να μας πεις? Είναι εδώ αποκλειστικά. Όλη η Ελλάδα θα δει τι ακριβώς συνέβη στο Facebook σου μετά το βίντεο. Βάλουμε κάτω στο description. Εντάξει, είχα πάρα πολλά μηνύματα. Ειδικά από κοπέλες μου λένε μπράβο Κωνσταντίνε. Δηλαδή η μεγάλη αγάπη μου ρίξανε την Ανάσταση. Τα κοριτσίστηκα. Εντάξει. Ναι, δηλαδή με το που γίνεσαι λίγο έτσι. Πήγαινα εγώ. Εντάξει ρε φίλε. Σε ξέρουν όλοι και σε κρατάνε όλοι προδρόμο. Αυτό ακριβώς. Κατέβαινα στην πόλη, ξέρω εγώ, παιδί μου. Αυτό είναι καλό από την άποψη, το ότι κάνεις καινούργιες γνωριμίες. Σίγουρα αυτό. Πάντα πρέπει να κάνεις γνωριμίες. Να το παίξουν όλοι mainstream, ότι σε ξέρουν ρε παιδί μου. Αυτό ισχύει, εντάξει. Αυτό είναι λίγο αποταμίων της κοινωνίας μας. Αλλά σε ευνόησε σε κάτι. Όχι μόνο οικονομικά, γενικά. Οικονομικά δεν με ευνόησε καν. Οικονομικά γιατί είναι. Οικονομικά, όχι, δεν σε ευνόησε. Προσωπικά. Ναι, φυσικά. Εντάξει. Έχεις να πεις πριν κλείσουμε κάτι στους τηλεθεατές μας? Πιστεύω πως πρέπει να κάνετε όλοι subscribe στο κανάλι Μότσε Χριστό. Είναι δύο κανάλια, σε ένα. Και φτάσαμε και τους 2.000 subscribers. Πάμε. Στήσαμε. Γιατί μιλάς σαν Κύπριος? Με τον κόπο μας Και τον υδρόνα των άλλων. Ευχαριστούμε όσους μας ακολουθούν και βλέπουν τα βίντεο. Όσοι είναι αυτοί, Όσοι είναι αυτοί. όσοι είναι, ξέρω εγώ. Αν 3-4 που μας βλέπουν. Σίγουροι. Διάσπαρτη. Πριν κλείσουμε το βίντεο, μου έλεγε ο Νόντος ότι θέλει να χαιρετήσει και αυτός σε αυτό το βίντεο, γιατί του άρεσε που ήρθε ο Κωνσταντίνος. Είναι φαν του από τότε που έγινε ball boy. Αν το φωνάξω, περίμενε ο Κωνσταντίνος να χαιρετήσει. Ναι, εννοείται. Περιμένω να δω τον Νόντα. Έλα ρε φίλε, εδώ είσαι να πούμε. Ήταν όνειρό μου να τον ειδώ από κοντά. Και να που τον βλέπουμε όλοι παρέα. Έλα. Κάτσε. Πόσο χάρηκα πως είναι. Με τους άλλους μαλάκα, μου τι κάνεις παρέα μου. Ο άλλος είναι τι εξαδέρφος, είναι άλλος. Έτσι μου πάνε. Τραγικός Και ο άλλος ο μαλάκας ακόμα δεν άφησε να το χειριστεί, δεν το PS4, έκατσε εκεί πέρα. Καλά εσύ. Τι λέει, για πες. Καλά ρε φίλε, εδώ μια χαρά. Τώρα ξεκινάει το βίντεο. Μόλις τελειώσαμε. Τι θέλετε, θα βάλουμε σε όλο το βίντεο! Κάσε να βάλεις όλο το βίντεο. Γιατί δηλαδή θα πιάσετε πιο πολλά views εσύ από μένα? Εν πάση περιπτώσει ρε φίλε, τώρα αφού είναι στα κλεισίματα τουλάχιστον θα το κλείσω εγώ. Α, είσαι και εσύ εδώ. Λίγο. Έλα. Τι κάνεις τώρα, χαιρετάτε και καλά? Κάπως έτσι. Ωραία. Άντε, γεια σας μαλάκες. Άμα θέλετε να χάσετε το χρόνο σας, δείτε μου σε Χρήστο.